Το λόγο έχει κατά σειρά των κομμάτων, όπως είπαμε, ο κ. Αντώνης Γρέγος από την Χρυσή Αυγή. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα μιλήσω από εδώ από θέση. Μακαριότατε Αρχιεπίσκοπε, Συμβασμιότατε Μητροπολίτη, σας καλωσορίζουμε στην Επιτροπή και χαιρόμαστε ιδιαιτέρως που βρίσκεται κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση που μας κάνετε. Θεωρούμε πολύ σημαντικό το ρόλο της Εκκλησίας και θεωρούμε και θέλουμε επίσης τον κλήρο να βρίσκεται ενεργά κοντά στην κοινωνία. Χαίρομαι ιδιαιτέρως όταν ακούω συχνά ιεράρχες να τονώνουν το εθνικό φρόνημα στο εκκλησίασμα και γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τα προβλήματα που έχει ο ελληνικός λαός και οι απόδημοι Έλληνες. Σε μερικές περιπτώσεις είναι και ταυτόσιμα. Χαίρομαι επίσης για την υιοθέτηση της πρότασής μας για πιο ενεργή συμμετοχή των ιεραρχών στην Επιτροπή, αλλά και κατ' επέκταση στις επαφές με τους κατατόπους απόδημους Έλληνες. Μας ενημερώσατε νομίζω επαρκώς το τι γίνεται. Θεωρούμε πολύ επικοδομητικές τις συχνές επαφές με τους ιεράρχες και γι' αυτό και εγώ προσωπικά και άλλοι βουλευτές μιλάμε πολύ συχνά μαζί τους και κατηδίαν αλλά και σε επίσημες εκδηλώσεις σχετικά με τα φλέγοντα θέματα που αφορούν τον απόδομο ελληνισμό αλλά και γενικά τον ελληνικό λαό. Θα κάνω κάποιες παρατηρήσεις. Νομίζω ότι οι πιο πολλές από αυτές είναι εις γνώση σας. Τα προβλήματα πιστεύω τα γνωρίζετε. Εμείς σαν Επιτροπή βέβαια δεν έχουμε κάποια νομοθετική αρμοδιότητα. Ωστόσο κάποιες λύσεις μπορούν να δοθούν με τη σύμφωνη γνώμη των μελών της Επιτροπής που τις περισσότερες φορές, αν όχι όλες, όπως ακούσατε και από τον πρόεδρο της Επιτροπής, είναι ομόφωνοι. Τα περισσότερα θέματα που χρήζουν άμεση διαχείριση και απαιτούνται άμεσες παρεμβάσεις και εδώ ζητάμε και τη βοήθεια των ιεραρχών, θα πρέπει σε αυτά τα προβλήματα να δοθούν άμεσα λύσεις. Γνωρίζετε πολύ καλά το θέμα για την ψήφο των ομογενών. Εδώ έχουμε ένα τεράστιο θέμα, ένα τεράστιο πρόβλημα μάλλον με την απογραφή που πραγματικά εν έτη 2016 με τόσες δυνατότητες τεχνολογικές δεν μπορεί να γίνει. Και να πω εδώ ότι η απογραφή θα μπορέσει να δώσει πάρα πολλά στοιχεία και αυτά τα στοιχεία να αξιοποιηθούν και από τις Μητροπόλεις και από τις ενορίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που έχουν θίξει όλοι για τη διάσωση και τη διατήρηση της ελληνικής γλώσσας. Της ελληνικής γλώσσας που πραγματικά αποτελεί ένα κόσμημα για τον παγκόσμιο πολιτισμό και εδώ φυσικά πρέπει να βοηθήσει άμεσα ο κλήρος. Όπως και στη στήριξη των Ελλήνων που νομίζω ότι γίνεται σε αρκετά μεγάλο βαθμό που αναγκάζονται πολλοί Έλληνες δυστυχώς να μεταναστεύσουν στο εξωτερικό. Μαθαίνουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη βοήθεια από μέρους της Εκκλησίας. Είναι το θέμα της τόνωσης του θρησκευτικού αισθήματος. Την ώρα που η Ορθοδοξία βάλεται από παντού και ο κίνδυνος του Ισλάμ βρίσκεται σχεδόν παντού. Εδώ πρέπει να δοθεί ένα ιδιαίτερο βάρος ενημέρωσης κυρίως στις μικρές ηλικίες, πιστεύω εγώ. Να μην απομακρυνθούν οι μικρές ηλικίες από τους ιεράρχες και από την Εκκλησία γενικότερα. Υπάρχουν βέβαια πολλά θέματα οικονομικής φύσεως, συνταξιοδοτικά, αλλά και εδώ και η Εκκλησία μπορεί να βοηθήσει πάλι επικουρικά. Αναβάθμιση του ρόλου της Εκκλησίας και διατήρηση της σχέσης με τους ομογενείς. Αυτό βοήθησε πάρα πολύ, ιδιαίτερα στις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά και την Αυστραλία. Εδώ έχω ήδη άποψη, διότι προέρχομαι από οικογένεια που ένας συγγενής μου, τους ιεράρχες, έχει βρεθεί στην Αυστραλία και μου επιβεβαίωνε συνέχεια τις άρρηκτες σχέσεις που έχουν οι ομογενείς με την Εκκλησία και πόσο πάρα πολύ βοήθησε αυτό. Αναβάθμιση της επικοινωνίας μεταξύ των φορέων, του συλλόγου και των σωματείων των ομογενών και της Εκκλησίας, αλλά και σε προσωπικό επίπεδο. Ενώ ότι ένας ομογενής πρέπει να νιώθει τη στήριξη και από τους εκπροσώπους του κράτους και από την Εκκλησία. Νομίζω σε κάποια θέματα υπάρχει αποσιώπηση και μια αποστήρωση που διαιωνίζει κάποια προβλήματα που μπορούν να λυθούν και με τη δική σας την παρέμβαση. Ενώ προβλήματα της καθημερινότητας αλλά και καταγγελίας που χάνονται όχι τόσο λόγω της απόστασης αλλά και κάποιους άλλους λόγους. Θα επανέλθω αυτά όμως σε μια άλλη συνεδρία που δεν θέλω να σας κουράσω με αυτά. Να πούμε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σίγουρα βοηθάνε σε όλους τους τομείς, αρκεί η ενημέρωση να είναι διασταυρούμενη ως προς την εγκυρότητά της. Εδώ δεν ξέρω αν υπάρχουν ιστοσελίδες της κατόπις Μητροπόλεως του εξωτερικού που έχουν αυτό το έργο επικαιροποιημένες. Νομίζω ότι υπάρχουν. Μπορείτε και εσείς αν θέλετε να μας το επιβεβαιώσετε. Όσον αφορά κάποια θέματα που άπτονται οικονομικών, καλό να μην συζητηθούν τώρα σήμερα στην Επιτροπή. Υπάρχει μια έλλειψη εμπιστοσύνης μεταξύ των ομογενών
Και αυτή είναι απόρρια μιας ρευστής κατάστασης που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας. Νομίζω ότι και εδώ η Εκκλησία μπορεί να βοηθήσει. Θα θέλαμε να συνεχιστεί αυτή η σχέση της Επιτροπής με τους ιεράρχες, το είχαμε ζητήσει και στην προηγούμενη Επιτροπή, ειδικά στις κρίσιμες στιγμές που περνάει η πατρίδα μας, και να δοθεί βαρύτητα στο θέμα των διώξεων που βιώνουν οι Έλληνες ομογενείς της Βορείου Ηπείρου, αλλά και στην εξάλειψη των ελαχίστων πλέον κατοίκων Ελλήνων σε Εύρο και σε Τένεδο. Δεν γνωρίζω αν προτίθεται η Εκκλησία να πάρει μια πιο ενεργή θέση, έστω και συμβολική. Θα προτιμούσα εγώ αισιώδη στα θέματα που προανέφερα, αλλά είναι σίγουρα αναγκαίο. Γιατί, όπως ξέρετε, κάτι που χάνεται, πολλές φορές δυστυχώς χάνεται για πάντα και είναι πολύ δύσκολο, αν όχι αδύνατο, να ανακτηθεί, ειδικά με τις σημερινές συνθήκες. Εμείς μένουμε πιστοί στα εθνικά διόδη, σε αυτά τα εθνικά διόδη που στηρίζει και ο κλήρος. Πιστεύουμε ότι ο κλήρος σε όλα τα επίπεδα μπορεί να βοηθήσει τον ελληνικό λαό, τους απανταχού Έλληνες σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες και σε αυτές τις συγκυρίες. Εξάλλου, η σχέση κλήρου και λαού αποδείχθηκε σωτήρια στην ιστορία της πατρίδας μας. Δεν αναφέρθηκε καθόλου το θέμα της Θεολογικής Σχολής της Χάλκης. Είχαν δοθεί κάποιες υποσχέσεις. Δεν ξέρουμε τι γίνεται, δυστυχώς από ό,τι ξέρω δεν έχει λειτουργήσει και δεν ξέρω τι θα γίνει από εδώ και πέρα, τι ενέργειες θα γίνουν. Αυτό είναι και αρμοδιότητα και του αρμόδιου υπουργού, πιστεύω, θα το δούμε και αυτό. Σε μια εποχή που για μας ο πολυπολιτισμός είναι μια μάστιγα, αυτή η μάστιγα μαυρώνει ό,τι όσιο και ιερό έχει απομείνει και κρίνεται απαραίτητη η αδιάρρηκτη σχέση ελληνισμού και ορθοδοξίας, κλήρου και λαού. Εμείς από την πλευρά μας θα συνεχίσουμε και σε προσωπικό επίπεδο τις σχέσεις με τους εκπροσώπους της Εκκλησίας, στηρίζοντας πάντα το έργο σας. Σας ευχαριστώ πολύ και σας καλωσορίζω και πάλι. Σας ευχαριστούμε, κύριε Γκρέγο.